Δεν θα βγουν χαμένοι και θα πάρουν και δώρο ένα κλιματιστικό. Λοιπόν, Μιχάλη, με ρωτάει μια φίλη εδώ στο TikTok τι να προτιμήσει σε αντλία θερμότητας. Της προτείνουν R32 ψυκτικό υγρό και όχι R290. Και με ρωτάει τι να προτιμήσει. Εσωτερικά πώς θερμαίνεται το σπίτι, με σώματα? Ναι, με σώματα. Με σώματα, οκ. Έλα να σου δείξω κάτι. Αυτή άντι είναι μια αντλία θερμότητας με ψυκτικό υγρό R290 που μπορεί και πιάνει πολύ πιο γρήγορα από οποιαδήποτε άλλη R32 αντλία θερμοκρασίες Λέβητα. Το σώμα μας είναι πολύ ζεστό και μπορεί να θερμάνει το σπίτι. Και προτείνω σε οποιοδήποτε καταναλωτή ο οποίος έχει εγκριθεί και θέλει να αγοράσει αντλία θερμότητας και δικιά μας αντλία να μην πάρει ο πελάτης, να προτιμήσει αντλίες θερμότητας με ψυκτικό φρέον R290. Γιατί το R32 τείνει να καταργηθεί. Αλλά καλύτερα όμως να προτιμήσουν τη δικιά μας αντλία, γιατί με κάθε αντλία που θα αγοράσουν από τη Σέντο θα πάρουν δώρο και ένα κλιματιστικό 9.000 BTU.